see at the Athens Bar Show. Next on the stage will be Audrey Lusson and Israel. And Zavoskir is not the really one. They're going to talk about the Technology Zedra. Stage is yours. Perfect. Can you hear me? Yeah. Good. So just to introduce ourselves really quickly, so we are part of the same team but not based in the same area. My name is Audrey Lusson, I'm the brand and guest director for Streamlab. So that's a company who belongs to Chairman Teaser and that goes in the future. Εγώ είμαι ο Ζάμος Κινήτης, είμαι brand ambassador για την εταιρεία Chairman Teaser, τα οποία θα αγορεύουν την ελληνική αγορά. So it will be an English and Greek masterclass. I will speak in English, but you can see that my accent is French, so I will try to speak slowly. My accent is really strong, but bear with me, I'm sure it's pretty good. So first, we want to start with a map, because Saint Lucia is a really small island in the Caribbean. So I'm not sure everybody in the room knows where it's located. So when you see the Caribbean, of course you will know Cuba, of course you will know Dominican Republic, Puerto Rico, but Saint Lucia is just here, you know, it's a really, really small in the lesser Caribbean islands. And when you look at the map, it's big on the screen, but it's a really tiny island. It's nearly 40 kilometers long only. So yes, Saint Lucia, small island in the lesser Caribbean islands. And then in Saint Lucia, we just have one distillery. So back in the days, we had a lot of distilleries producing rum in the island. But with all the crises that happened in the history, with the sugar crisis and so on, all the distilleries got closed down step by step. And just two distilleries were remaining in the island. The two distilleries were based in Tenerife and Roseau, and they decided to merge in 1972. Because it was a kind of a struggle for them to keep running. So the two distilleries that merged were called Denery and Roseau, and that's why in Saint Lucia locally, just for you to know, there is a rum that is distributed only in Saint Lucia that is called Terros. It's for the history of those two remaining islands. But now, after the merging, we just have one distillery that is called Saint Lucia Distillers, that is based in the Roseau Valley, so not in the name but in Roseau. In the Roseau Valley, that is the perfect location for the distillery, for the distillery to remain in Saint Lucia. This is a beautiful landscape, and I will show you a bit more in the next slide. So if I am saying that it's the best location for a distillery in Saint Lucia, it's because it has been targeted to allow all the molasses delivery to happen really quickly in the island. But at the same time, it's also well located close to the river. We just have an indication of a geographical indication for Saint Lucia because the location of the distillery is part of the best of both worlds. So for the delivery of the molasses, this is the molasses tank that you can see here, they are delivered by boats twice a year. So the boat is connected to a pipe, and you can see here the small pipe area where all the molasses will go underneath in pipes underneath the Roseau River, to be able to get delivered straight to the molasses tank. We also have the cane seeds. It's not something that we add forever in Saint Lucia, because after all the distilleries that have been closed down, the sugar cane production in Saint Lucia was not something that was kept to produce. But back in the days, the owner of the distillery decided to replant again
sugarcane fields because it's part of our after blending raw materials. So we are not just using molasses, but sometimes for different plants, we are using sugarcane as well. So just a little bit of history. So Saint-Michel Distillers, the origin is with the Barnard family, Barnard, and in the mid 80s, the 1800s, the Barnard family settled in Saint-Michel as just a merchant. And then they did really good business in Saint-Lucien. So they acquired a sugar plantation. And after quite a while, the third generation of the Barnard family, their son, David Barnard, we are still in the early 1900s, he took over the distillery at the age of 21 only. So it was quite impressive back in the days to have that young of all for the distillery. And his son, and we are coming to a contemporary days. His son that is called Laurie Barnard, the past owner of the distillery, took over his father, and he knew that his father took over the distillery at 21. Him as well, he wanted to put a footprint on the distillery's history, and he had a clear vision on what he wanted to do, to develop the art of blending, to develop rock production that would be known worldwide, and that's why we are mainly in whiskey and with some product of Saint-Michel Distillers, thanks to Laurie Barnard back in the past to the end of 1900s. So Laurie Barnard, that you can see here, passed away in a dramatic situation, abruptly. In 2012, he was still the chairman of the distillery. So the team that is working right now in the distillery, we are working with Laurie Barnard 10 years now 12 years ago. He's the one who created Chairman Dessert in 1999, and he had a really, really clear vision in mind. He wanted to have a rum that would be a combination of different stuff, different distillates, different materials, different casks, because for him, a rum should not be one-dimensional. It should be a multiple factors that would be able to create a great rum. So he was a good collector. He managed to bring some different schemes into the city to start again the production of sugarcane in the field, to make sure that the master blender, the cellar master, would have a lot of games to play with and to create blendings in the distillery. So that's how Challenge Reserve has been created back in the days, and that's what we try to pursue nowadays as well. And then Challenge Reserve, and then it's a lot of things. Right now in 2024, we are actually a rum that is put on the rum map of the world. We have a geographical indication, and this information is brand new because it has been secured just this year. Actually, the geographical indication is a list of rules that we need to follow that will ensure the rum that is created in Saint-Lucia is distinctive from other rum. So even if we are following the same rules somewhere else in the world, it will not have the taste of Saint-Michel. So we are talking about land water, we are talking about the way we are making stuff, we are talking about the multi-dimensional distillation steams and so on. But if we are replicating all these rules outside of Saint-Michel, it will not make the same. Mostly based on the water that we are using,
mostly based on the location of Saint-Étienne-du-Tillard. And we are trying to communicate with artists more and more because it's trending for us. Then we have the art of blending that we will go more into detail with Akos afterwards. We have the 10 last distilleries in the island. We are the only one to pursue the history of rum in Saint Lucia, and we want to maintain this and to spread this message to the world for Saint Lucia's structure, not to lose this huge asset in the island. We are awarded at different competition throughout the world every single year, especially for our Sky Strong that we love so much. And talking about Sky Strong, Saint-Lucia is a spiced culture. Every single family in Saint-Lucia has their own spiced recipe, and that goes we'll be able to tell you much more afterwards. And then my dad last slide in English, and then we'll be able to turn in Greek. In terms of art of blending, this is actually the inventory of every single choices that we can take to create the blends of German dealer. So it starts with the raw material. We can use either molasses that is delivered twice a year at the distillery, or sugarcane juice for a few of our expressions. Then for the yeast, we use yeast that has been created in the vat, in the fermented vat of our distillery, to our very own yeast strain, but also non-proprietary yeast that is usually the yeast that we use to create a bread. We also use this one that will be used mostly for the white rum to make sure that it will be the purest of them all, because sometimes the smaller strain that we have at the distillery can be tricky to use, so it's really rich for our age expression, but not that much for our white expressions. Then we use rainwater and the river water to distillate, to ferment, to reduce. That's what makes our rum really Saint-Lucia rum, because it has a particular taste when it goes from the slopes of the mountains that are surrounding the distillery. And then we use different styles of steels. That's what Rory Bernard wanted to do at the very beginning. And different styles of cask as well. That's what we complement the choices of our cellar master. And this, we know that we can build some really strong blends of rum that will attract people to our beautiful product. So I will pass on the mic to Zakos to go a bit more into details with the different assets that we have at the distillery, and also to talk about the product that we have here for the next today. And thank you very much, Andy. Μεγάλος αποστακτήρας που φοράει 6.000 λίτρα, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ πολύ.
με διπλό ρωτήμα, δηλαδή πρέπει να υπάρχει στο πρώτο και στο δεύτερο, μέχρι να γίνει όλη η διαδικασία της απόσταξης. Συνήθως εκεί πέρα κάνουμε απόσταση αποζήτωση με λάσεις και παίρνουμε κάποια αρώματα λίγο διαφορετικά, δηλαδή θα δείτε η μπανάνα προστίθεται, μας προστίθεται το πορτοκάλι, όπως και κάποια αρώματα πίσω ανοιχτές στο πιούλιο. Υπάρχει κλασικός ο vendor stream που ξεκίνησε το 2002, πρώτον πάλι ήταν μικρό αποστακτήρα, είναι γύρω στο 164 λίτρα και εκεί κάνουμε και στην με λάσσας πρώτα και εκεί θα δούμε κάποια ρόγκα από παπάκια, κάτι καμπινιζάκια και κάποιες κουδοειδοί. Στη συνέχεια θα δούμε το κόλλο στυλ και εκεί πέρα θα δείτε, έχει κάποια plates, συνέχεια στο 45 στο συγκεκριμένο, στο συγκεκριμένο αποστακτήρα συνηθίζουν να δουλεύουν από χαμηλά μέχρι και τα μισά plates. Όσο ανεβαίνουμε πολύ περισσότερο, παίρνουμε πολύ πιο έντονα αλκοολικά ρούχα. Εμείς για τα όλα τα προϊόντα που φτιάχνουμε, προτιμούμε να δουλεύουμε σε αυτό το στάδιο. Τι γίνεται τώρα, όλη η φιλοσοφία του κ. Λεωρέ Μπερνάρ ήταν στο να συνδυάσει και τους δύο και τις δύο αποστάξεις. Γιατί αυτό, γιατί ο κλασικός χάλκινος άνθρωπος θα μας δώσει μεγαλύτερη πολυπλοκότητα σε αυτό που θα πιούμε και πολύ πιο μαλακά και διάρκεια χαρακτηριστικά. Ο άλλος αγαπημένος αποστακτήρας από εκεί θα μας δώσει τη μεγάλη ένταση που θέλουμε με λιγότερη πολυπλοκότητα και λιγότερα γευστικά χαρακτηριστικά. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι όταν κάνουμε έναν τέτοιο ωραίο συνδυασμό θα γίνει κάτι ωραίο στο τέλος. Τώρα θα πούμε δύο λόγια για την τροπική παλαίωση. Γενικά το τζενσέν είναι γύρω στο 80% εκεί, γιατί καταλαβαίνουμε ότι η θερμοκρασία είναι πολύ ψηλότερη στην Ελλάδα. Δηλαδή γύρω στους 130 μέρες το χρόνο κάνουν πάνω μια τροπική. Όλα καλά. Τα βαρελάκια που ασχολούμαστε κυρίως και παίζουμε με τα X-Bergo, αλλά κρατιζόμαστε με βαρέλια, το οποίο είναι το X-Brandy, X-Red Wine και X-Wine Wine. Μας βοηθάει αυτός ο συνδυασμός να πάρουμε ένα τελικά ωραίο αποτέλεσμα. Γιατί όπως σας είπα, ο άνθρωπος που είχε όλο το όραμα του πίσω από αυτό, το άρχισε να συνδυάσει και τους δύο αποστακτήρες, αλλά το άρχισε να παίζει με τα βαρέλια, οπότε παίρνει από το καθένα αυτό που θέλει να πάρει στο τέλος. Γιατί λέει η φιλοσοφία του δεν είναι να πεις από μία απόσταση από ένα συγκεκριμένο βαρέλι, είναι να πειραματιστείς μαζί της και να πεις κάπου ωραία, δηλαδή ένα ωραίο προορισμό. Εδώ είναι ένας απίστευτος τύπος, ο Γκένι, ο Τουμπεζής, είναι ο Master Blender και ο Master Distiller του Τσέρμαν Σιντζέρ Distillery. Είχα την τιμή να τον γνωρίσω από κοντά. Ο άνθρωπος ειλικρινά είναι βουνό στη σκέψη του, σε αυτά που σκέφτεται, σε αυτά που χρηματίζεται και σε αυτά τα ωραία πράγματα που φτιάχνει. Του αρέσει να εξερευνεί το νησί, κάνει διάφορες δραστηριότητες και πειραματίζεται άφθονα με το ρούμι. Έχει φτιάξει άπειρα ωραία πράγματα. Και ειλικρινά, άμα τύχει να πάτε εκεί, εύχομαι να τον γνωρίσετε γιατί είναι πολύ ταπεινός άνθρωπος και θα σου δώσει ό,τι έχει μέσα στο κεφάλι και μέσα στο ψυχή του, θα σου το μεταδώσει. Μπορείς να έχει κάποιο κουμπέρ που συνήθως έχουν κάποιοι με τόσο μεγάλη εμπειρία και με τόσο μεγάλη δραστηριότητα πάνω στα ρούχα. Όσο θα μιλάμε για το Forgotten Glass, ο φίλος μας θα μιλάσει στην πρώτη φορά. Λοιπόν, προχωράμε στο τσέρμα του Τζέρμα του Forgotten Glass. Θα πούμε δύο γρήγορα λόγια πίσω από την ιστορία από αυτό το πολύ ωραίο ρούχα. Λοιπόν, στις αρχές Μαΐου του 2007 πήγε μια μεγάλη πυρκαγιά στο Distillery και επειδή από την καταλαβαίνετε ένα μικρό Distillery στην Ισή και η χώρα είναι επιδηρισμένη, ο Master Blender έφτασε να βρει χώρους για να αποθηκεύσει τα βαρέλια. Γιατί παράλληλα η διαδικασία παραγωγής έτρεχε. Κάποια από αυτά τα βαρέλια ξεκαθαριστήκαν σε κάποιες παλιές αποθήκες, τα βρήκαν μετά από κάποια αρκετά χρόνια, το δοκιμάσανε, είδαν ότι κάτι πολύ νόστιμο υπάρχει μέσα και πειραματίστηκαν και φτιάξαν αυτό το προϊόν που λέγεται Forgotten Glass. Εδώ τώρα θα δείτε, έχει 40 λογικούς βαθμούς, έχουμε και τους δύο αποστακτήρες, τον John Doe 2 και τον Bob Steele, που είπα παιδί. Τα βαρέλια παλαιών είναι 6 Bourbon, πριν που υπήρχε Bourbon το κέντρο και μετά σε μαγειό μου στο παλαιό σου και η παλαιωσή του είναι γύρω στα 7 με 8 έτη. Όταν λέμε 7 με 8 έτη, φανταστείτε ότι η καρδιά του είναι γύρω στα 6 το μεγάλο μέρος και το λιγότερο είναι το 8. Θα δούμε λίγο τώρα στο αρωματικό προφίλ όσο θα πίνετε. Μας βγάζει κάποια αρώματα ευχάριστα από λίγο βαθμίδια. Μας βγάζει ένα ανέστητο καπνό στο τελείωμα. Το καπνό όχι μόνο να έχουμε συνηθίσει στο άλλο εδώ, η ισχύ αυτό, δηλαδή το καπνό λάστιο, το χωμαχείο, το υλόριο κλπ. Αλλά το ανέστητο καπνό μπορεί να βγάζει ένα τζάκι και καπνίζει ο δάσο του.
Πώς έχει τα κοινωνικά, πώς έχει τα κοινωνικά, πώς έχει τα κοινωνικά, πώς έχει τα κοινωνικά. Μην βάζετε φωτιές, σημαντικό. Λοιπόν, θα μας φέρει κάποια αρώματα από το σκηνάρι του. Ζατζό, θα μέσω. Ένα μπίτερ πορτοκάλι και γενικά ένα πολύ ωραίο μαλακό, ωραίο το ντρούμα για ένα έξτρα παλαιό με το ντρούμι, χθες το όπως είπαμε, η παλαιά σου είναι 7 από 8 έτη. Το δοκιμάστε όλοι, πώς σας φάνηκε. Είναι ένα από τα ντρούμι που έχω στην αγαπημένη μου συγκλή. I can see some people do it, so everything's okay. I mean, we can tell the next one. Yeah. Τώρα έχουμε την ευχάριστη τιμή να δοκιμάσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν που είμαι πάρα πολύ ανυπόμονος να το δοκιμάσω και εγώ. Είναι ένα release που έχουν ξεκινήσει και να βγάζουν ένα βίντεο, μια βίντεο σειρά που παίρνει το 2005, το 2007, το 2009. Όλα αυτά τα χρόνια είναι πάρα πολύ ωραία. Και τώρα μόλις μας είδε το 2011, από ό,τι μου είπε η φίλη μου και πριν λίγο, είναι το πρώτο μπουκάλι που ανοίγουμε, βγαίνοντας το πλημιστήριο, το έφερε για εσάς και για μένα φυσικά, ας το παρακολουθούμε. Οπότε, τι θα πούμε τώρα εδώ σε αυτό. Θα δούμε ότι η απόσταση είναι ένα προϊόν όπως είπαμε πριν σας. Η αποστακτήριση που περνάει είναι ο Τζόντο, ένα. Ο Βέντο, ο Τζόντο, ο Βίρο και έχουμε και το Βέντο και το Ρούφιστή, το συνεχίζει τα απόσταση που είπαμε. Η παλαιόση του είναι στα 11 χρόνια, δηλαδή μην μου έχει 11 χρόνια αυτό το πραγματάκι το ωραίο που έχει γίνει τώρα. Αφού είναι και εγώ να πω τι έχω αυτό το πιστεύω. Εδώ θα δείτε τώρα ότι αυτή η σειρά, όπως είπαμε, έχει μείνει με 10 χρόνια και κάνει ένα πολύ ωραίο ταξίδι από διάφορα ωραία βαρελάκια που περνάει για να δει αυτό το ωραίο το βίντεο. Όπως θα δείτε, έχουμε βαρέλια από πριν που είχε μπράντι, κόκκινο κρασί, λευκό κρασί και μπέρμοντς κρασί. Σε μας καταλάβει όχι αυτά. Δηλαδή, στο σωστά περνάει από όλα αυτά τα βαρέλια που είπαμε και στους τελευταίους 10 μήνες κάνει πάλι ένα τελικό τελείωμα σε βαρέλια που έχει μπέρμοντ για όλο αυτό να καθίσει και να δέσει αρμονικά σε αυτό το φαρκίδιο. Είναι στους 46,8 αγγλικούς βαθμούς. Αυτό κάποια στιγμή, αν θα επιθέτει να πειραματιστεί, μπορεί να σου λέει ότι καλά και νερό να στάζεται λίγο μέσα μετά και κάποιοι μπορεί να το νιώσουν πολύ πληθυντικό, όπως θα φαίνεται από ότι το μίλησα. To create the blend, we figured out that the 2011 was really
really good enough, so that's why we created this instance. But it's not happening every single time. Ο φίλος μου λέει ότι όταν πήγα εκεί, τον έπρεπε να βάζω πάντα νερό. Υπάρχουν κάποιοι. Μου έλεγε ότι καλό είναι να βάζει στα πιο ψηλά λογαριασμικά λίγο νερό μέσα για να βγάζει πια τα αρώματα μετά. Κάποιοι προτιμούν. Υπάρχουν κάποιοι που δεν μπα στην blender που δεν θέλουν νερό μέσα. Αυτό γιατί λένε εγώ έτσι το έφτιαξα, έτσι θέλω να το πιει. Αυτό δεν είναι ένα από αυτού του τύπου, είναι ένα τύπο όπω είπαμε πριν. Που πειραματίζει τώρα και με λίγο νεράκι βλέπει πώς αλλάζει η όλη ιστορία μέσα στο στόμα και βοηθάει να το πιούμε πιο εύκολα και να το καταλάβουμε ακόμα καλύτερα. Προχωρώντας λοιπόν στο Σπάιστρα, θα πούμε λίγο την κουλτούρα της Σπάιστρα που σας είπε πριν η Όρη. Είναι ένας πολύ local προορισμός που όλοι φτιάχνουν το δικό του Σπάιστρα. Ρούμι. Έχουν άφθονα παπαρικά, αν θα βγείτε εκεί αν θα τύχει να πάρει ποτέ, είναι ένα μικρό μάρκετ, ένα δρόμο στην εξουσία. Το έχουν άπειρα παπαρικά και άπειρα φρέσκα φρούτα. Εκεί όταν πήγα εγώ με έναν εντύπωση, δηλαδή χάθηκα μέσα στα αρώματα και στις γεύσεις εκεί και σε όλο αυτό το ωραίο ταξίδι μου. Δεν ήταν πολύ μεγάλος ο δρόμος, ήταν γύρω στα 500 μέτρα, αλλά οι εικόνες και οι ειδήσεις και τα αρώματα που έπαιρνα ήταν αναπιστήσεις. Εκεί μπορεί να δεις δηλαδή γιαγιά με τότε αυτό και να σου λέει παιδί, πάρε να δοκιμάσεις το δρόμο σου πάει. Οκ, για να το κάνεις από αυτές τις σούπερ γελιάδες που λέμε, κάνε φανταστικά σπάει στο ρομί. Και εδώ είναι δικές μας ελίες να μπουν. Δικιά μου σίγουρα δεν κάνει λόγη. Όσο θα μοιράζεται αυτό το αγαπημένο το ωραίο πραγματάκι, που λέγεται τζέρμα στην τζέρι σπάει, πάμε να δούμε τι περιέχει. Είναι απόσταση μόνο από τον ακούσαμε στα πτήρα λόγη. Είναι ένα πολύ ωραίο μελάστα. Παλαιώνει σε βαρέλα που έχει πέρπο. Η παλαιώσή του είναι 2 με 3 χρόνια. Όλα τα φρούτα και τα αρχικά που χρησιμοποιούν είναι εντελώ φυσικά. Κάποια βασικά που θα πείτε ωραία πραγματάκια μέσα είναι η κανέλα, το πορτοκάλι, λίγο βανίλια, λίγο τζίντζερ, κάποια σπιγκλίδι. Υπάρχει άλλο ένα εκεί που λέγεται Boa Pandé. Στην ουσία είναι ντόκαλα το προϊόν. Είναι ο φιλιό ενό δέντρου. Και οι locals υποστηρίζουν και αυτό το ωραίο πραγματάκι και έχει αφροδισιακές ιδιότητες. Όταν πάτε, καλό είναι να δοκιμάσετε λίγο γιατί οι locals γελάνε. Θυμίζει ένα χριστουγεννιάτικο κέικ, μια χριστουγεννιάτικη πίτα και στην κατηγορία την είναι μια ωραία στις πωλήσεις στον κόσμο αλλά και στην Ελλάδα. Αυτό έχει αγαπήσει πάρα πολύ ο κόσμος γιατί έχει πολύ ωραίο aftertaste και σε κάνει δηλαδή να ξαναρχίσει. Και όταν καταλάβεις τι έχει γίνει, το μισό που κάνει έχει φύγει. Εδώ θα δείτε λίγο το παγκόσμιο διαγωνισμό αυτό που ξεκίνησε το 2020 και πήρε μορφή το 2022. Στην ουσία ήταν ένα παγκόσμιο νικητή που θα βγάζει ένα νικητή από την Αγία Λουκία που έπαιζε μόνο του για του Αγία Λουκία στου πατέντε. Και στι υπόλοιπε 10 χώρε πέσανε όλοι οι πατέντε να φτιάξουν το δικό του πάρη στο ρούπι. Τι γινόταν εκεί λοιπόν, μπορούσε να διαλέξει το Wild ή το Dessert, σου στέλνανε ένα μικρό kit με 6 παταρικά που είναι κάποια από αυτά που χρησιμοποιούν αυτή τη σπάνια. Και εσύ μπορούσε να βάλει από ένα τρία δικά σου. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο ταξίδι. Έτυχε να κερδίσω εγώ, όπω κέρδισα εγώ, τα κάνω. Και είχα την μεγάλη ευκαιρία να πάω εκεί να φτάσω το δικό μου κουμπί από το μηδέν. Σαφώ βρέθηκα στην ελληνική τη συνταγή, γιατί όπω είπα, βγαίνοντα εκεί είχε άπειρα παταρικά και φρούτα που έπρεπε να διαλέξω πράγματα που παίξανε εκεί. Αυτό δεν το έχω καταλάβει στην κυριακή, αλλά υπάρχει κάτι στο κουτ του Τσέρμαν. Να αρχίσετε με μεγάλη χαρά να το ετοιμάσετε. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο πρόγραμμα που δουλούσα μαζί με τον Μάστερ Πλέτερ, όπως σας είπα πριν, ήταν βουνό ο άνθρωπος. Τις πρώτες μέρες ήμασταν λιγουρά του, γιατί καλή η θεωρία, αλλά η θεωρία του πράξης απέχει πάρα πολύ. Και τις υπόλοιπες μέρες ήταν αυτός από πίσω και ένα άνθρωπο που είχε λιγουρά. Αυτό λοιπόν το ωραίο πραγματάκι είχε 5 βασικά σχολές μέσα. Που έχει να κάνει με άλλο, ginger, cinnamon, nutmeg και ταμάρινος. Ο ταμάρινος μπήκε γιατί δεν ήξερα να παίξει ποτέ σε κανένα spice να παγκοσμίως, οπότε έχει να προδώσει το εγώ και ουσίδα. Και γενικά ήθελα να βγάλω ένα spice να που να αφήνεται σκέτο και να κάνει και ωραία μαγικά. Έχει παλαιώσει για 2 χρόνια και έχει σε βαρύα τέρπο. Έχει 40 αρμονικούς βαθμούς. Τα επίπεδα ζάχαρης είναι πολύ χαμηλά για να πούμε που πιστεύω. Γίνανε 6.000 φιάλες. Και έχουμε απομείνει μόλι 400 ευρώ. Yeah, you can get that. So, that was to you about the
the limited edition that we have done. So please, please come to our booth. We are with Santa Cruz Kevin Ruiz, and you will be able to share with you the beautiful recipe that we have done with Archimedes album, but just by it, but also his limited edition. Okay. Thank you so much for your time. That's the moment.